Family, the label. Ναι. Αυτό πότε εμφανίζεται και για ποιο λόγο έχετε την ανάγκη να το κάνετε? Γιατί συνεργαζόμαστε με πάρα πολύ κόσμο και κάποια στιγμή θέλουμε να κάνουμε και εμείς ένα label όπως κάνουν όλοι. Δηλαδή δεν ήταν το απλά της μόδας, ήταν κοίτα να δεις, το κάνουμε αυτό το πράγμα. Ποιοι όλοι, δεν είχε κάνει κανένα άλλο τότε, στην Ελλάδα τουλάχιστον. Εξωτερικό όμως. Στο εξωτερικό, ναι, εντάξει. Εξωτερικό, ναι. Και επειδή θέλουν και πολλά παιδιά να συνεργαστούν μαζί μας και επειδή είμαστε και σε μια εταιρεία που μπορούμε πια να διαχειριστούμε. Εγώ διαχειριζόμουν τα συμβόλαια. Αυτό πήγα, δικιά σου ιδέα ήταν αυτή και σου είχε βγει λίγο οικονομολόγος. Όχι, η ιδέα ήταν και των δύο. Εντάξει, κοίτα. Όλα αυτά του εξωτερικού που γίνονται και έρχονται από τον Νίκο. Ο Νίκος είναι ένας άνθρωπος ο οποίος μπορεί εδώ να κάτσει και να πει 500 ιδέες. Η δική μου δουλειά ήταν να το φιλτράρω κάπως. Κοίταξε τώρα, αυτό ακούγεται λίγο αστείο για την ελληνική πραγματικότητα. Αυτό είναι OK. Αυτό δεν ξέρω, πάμε να το δοκιμάσουμε. Αυτό έχει μια τρέλα, πάμε να το κάνουμε. Δηλαδή, εγώ προσπαθούσα να φιλτράρω αυτά τα πράγματα. Και όσο ο άνθρωπος ο οποίος έχει αποκτήσει πια την απευθείας, αν θέλεις, επαφή και το business μέρος του πράγματος με τις εταιρείες και με την εταιρεία γενικά εκεί, το ανέλαβα εγώ να το διεκπεραιώσω κατά κάποιο τρόπο, να έχει ένα νομικό πρόσωπο. Δεν ήταν, δηλαδή και στα περισσότερα label είναι. Label, βγαίνω αύριο και λέω ότι κάνω ένα label. Αυτό είχε ένα νομικό πρόσωπο κανονικά. Υπέγραψε συμβόλαιο με συγκεκριμένο αφημί, με συγκεκριμένη εταιρεία, με συγκεκριμένα συμβόλαια. Φόρους, τα πάντα. Υπάρχει ακόμα η εταιρεία, αλλά δεν ξέρεις πια, ας πούμε, ρε παιδί μου, δεν έχει νόημα να έχεις ένα label χωρίς να έχει δραστηριότητα. Κατάλαβα. Είμαστε πια στο Καλημέρα Ελλάδα, έχουμε φτάσει σε αυτό το. Καλημέρα Ελλάδα 2006. Ίσως, 5. Το πρώτο παρουσιάσαμε. Μπορεί να ήταν και ο Μανώλης. Δεν ήταν ο Μανώλης, ο Παύλος Αμπουζής. Το πρώτο παρουσιάσαμε ως τραγούδι στο Βοτανικό παίζοντας με τη Δύση. Δεν είχε κυκλοφορήσει. Ναι. Και μας κοιτάγανε σαν εξωγήινους. Συμμετοχή στο στίχο έχεις, γιατί είναι τρομερά δυνατός στίχος. Όχι. Χωρίς να λέει. Δηλαδή μιλάει με πολύ απλά ελληνικά και λέει τόσο δυνατά πράγματα. Όχι. Και έχει και αυτό την ιστορία του. Και θα μου την πεις, κάτι άλλο που μου αρέσει στον Νίκο τον Βουλιώτη είναι ότι τραγουδάει με τη φωνή που μιλάει. Ναι. Δεν αλλάζει τη φωνή. Έχω βαρεθεί τους τράπερ που μιλάνε Γεια σου Μιχάλη, τι κάνεις, και όταν έχει τη ώρα να τραγουδήσουν λένε Έλα, ήρθα, έκανα. Ναι, εντάξει, το δουλέψαμε πολύ αυτό. Υπήρχε στην αρχή. Δεν υπήρχε, αλλά ξέρεις, πάντα υπάρχει ο μιμητισμός, ρε παιδί μου. Όλο αυτό το πράγμα το βλέπεις από κάπου. Ναι. Εντάξει, δηλαδή είναι ένα είδος μουσικής, ένα είδος ραπ, ένα είδος. Κάπως εκδηλώνεσαι, κάπως το παρουσιάζεις. Όπως και εγώ θα μιμηθώ 5 πράγματα που μου αρέσουν, αλλά δεν φαίνεται γιατί είναι μουσική. Έτσι, ξέρεις, και ο εκτελεστής, δεν μιλάμε μόνο για τον Νικό, θα μιμηθεί. Πες μας λοιπόν την ιστορία πίσω από το Καλημέρα Ελλάδα. Το Καλημέρα Ελλάδα λοιπόν έρχεται αμέσως μετά την επιτυχία του πόσο μαλάκας είσαι, γυναίκες κλπ. Εγώ έχω αρχίσει να είμαι πιο παραγωγός στη δουλειά και την πρώτη φορά που το ακούω δεν τον προσέχω το στίχο για να είμαι ειλικρινής. Και είμαι λίγο ότι πάμε τώρα με αυτό, δηλαδή αν είναι δυνατόν. Και είναι και λίγο, έρχεται και λίγο κόντρα, ας πούμε. Όχι, ο Νίκος επέμενε. Φίλοι, θα μας κυνηγήσουν. Αυτό το ένα τ' άλλο. Όχι, επέμενε. Πάμε να το κάνουμε. Σε εμπιστεύομαι, πάμε να το κάνουμε. Και το παρατήρησα στη μίξη. Θυμάμαι ότι ήταν βράδυ, ήμουν μόνος μου στο στούντιο και μίξαρα. Πού μίξαρες? Στο Prism. Εγώ τότε μίξαρα, δηλαδή ξεκινούσα 10 η ώρα και πήγαινα 10 με 6, 10 με 7. Δηλαδή πήγαινα, άμα είχα master, πήγαινα κατευθείαν το πρωί. Εκεί άκουσα το στίχο κανονικά. Άλλο μάθημα επίσης. Ενώ πάντα πρόσεχα το στίχο, όπως σου λέω, συμμετείχα. Ναι. Με είχε συνεπάρει τόσο πολύ η δουλειά και το τρέξιμο και τα deadline και όλα αυτά που ξέρεις, για μένα ήμουν focus. Ότι τι κάναμε αυτό, επιτυχία, πολύ ωραία, να σου πω τι μπορεί να κάνει τώρα αυτό. Δεν το πρόσεξα. Και το πρόσεξα στη μίξη. Δηλαδή στη μίξη άκουσα όταν καθάριζα τη φωνή και. Όπα, κάτι λέει εδώ. Ναι. Πάλι νομίζω μια από τις πιο καλές στιγμές του. Πραγματικά. Πάρα πολύ ωραίο τραγούδι και το ακούς και σήμερα και νομίζω ότι το γράφτηκε χθες. Ναι. Είναι φοβερά, δηλαδή είναι διαχρονικό. Ναι. Το οποίο είναι κακό βέβαια γιατί σημαίνει ότι δεν έχουν αλλάξει και πολλά πράγματα. Εντάξει, οκ, ναι. Ναι, τι είναι, άστο τώρα. Για την ελληνική πραγματικότητα. Θα πάμε αλλού. Θα πάμε αλλού, θα βρίσουμε. Βάζεις στο Master Bass πράγματα γενικότερα? Ναι, πάντα. Θέλω να μας πεις λίγο έτσι ένα go-to setupάκι που κάνεις στο Master, δηλαδή συνήθως τι χρησιμοποιείς το? Βάζεις τον SSL το compressor, παραδείγματος χάρη? Κοίταξε, ο SSL το compressor επειδή δεν κάνω πολύ rock, καταρχήν μου αρέσει ο Red πιο πολύ. Μ' αρέσει πιο πολύ, δηλαδή νομίζω ότι είναι έχει έναν ιδιαίτερο χαρακτήρα. Συνήθως στο Master Bass θα βάλω ή το Red 3
ή το Manly το Vari MU. Okay. Ή plugin. Τα plugin δεν είναι απαραίτητα compressors, βέβαια. Μπορεί να είναι ένα multiband που να το πειράξω λίγο. Εξαρτάται, σου λέω πάλι πάντα από το υλικό. Εάν θέλω να δω πώς θα ακουστεί πριν το master, θα βάλω και τα master leg. Αλλιώς δεν θα τα βάλω καθόλου. Όλα τα υπόλοιπα τα χρησιμοποιώ στα bass. Δηλαδή ξέρω εγώ τύμπανα. Και ξέρεις, επειδή είναι συγκεκριμένα τα πράγματα, δηλαδή δεν είμαστε τώρα ένα στούντιο που έχει 10 API, 10 NIV, ξέρω εγώ 20. Εντάξει, στο σπίτι είμαι, δηλαδή έχω 5 πράγματα. Ξέρω λίγο πώς συμπεριφέρεται το καθένα. Κάνεις ένα πέρασμα, πατάς ένα play, κάνεις ένα πέρασμα, ακούς. Τι χρειάζεται, κοίταξε να δεις. Θέλω να ανοίξω με αυτόν τον τρόπο. Αυτό θέλω να κάνω λίγο πιο warm εκείνο, θέλω λίγο πιο punchy το άλλο. Αυτό, άρα λοιπόν αυτό θα πάει εδώ, αυτό θα πάει εκεί, αυτό θα πάει εκεί, θα πάει εκεί. Και αυτά τρέχουν καθ' όλη τη διάρκεια της μίξης, γιατί πάντα γκρουπάρω. Δεν γκρουπαρά. Δηλαδή το 70-80% της δουλειάς going, ας πούμε, είναι γκρουπάριστο. Είναι η μίξη. Ναι. Ναι. Φαντάζομαι αυτό που βάζεις στο Master Bass κάνουν λίγα πράγματα. Λίγα. Προσπαθώ να κάνουν λίγα. Εντάξει, όταν δεις ότι κάνουν πολλά, πας πίσω. Η διαδικασία σύνθεσης το 2022 ποια είναι? Σε σχέση με πότε? Με την αρχή. Καλά, δεν είναι διαφορετική. Πάλι κάνεις λέει τεχνολογικά beats. Όχι, οι going through πώς γράφουν πια? Ή έχουν το ίδιο μοτίβο όπως γράφουν πάντα? Κοίταξε, επειδή τώρα πια είναι πιο προσωπική αυτή η ερώτηση, έτσι, εγώ πάντα γράφω hook. Προσπαθώ να γράφω hook. Από πού θα έρθει τώρα αυτό? Σωστά. Παίρνεις ένα καινούριο software, ένα καινούριο hardware, παίζεις. Κάποια στιγμή πάει το χέρι και παίζει κάτι. Όπα, ωραίο, αυτό, θαυμάσια. Ή κάποια στιγμή έχω παίξει μια κορδολογία, ή κάποια στιγμή έχω φτιάξει ένα beat. Beat με την έννοια του τύμπανα μπάσο. Ένα groove, μάλλον να πω έτσι. Όταν κάποια στιγμή αποφασίσεις ότι αυτό, ωραία ιδέα, κάτι μου κάνει, πάω να το κάνω ένα τραγούδι, προσπαθώ να το εξελίξω. Για μένα δεν τελειώνει ποτέ αν δεν έχει ένα hook. Δηλαδή πάντα για μένα. Εγώ θέλω να έχω ένα μουσικό hook σε ό,τι και αν κάνω. Ενορχιστρώσεις να μου στείλουν, πάλι θα έχω το μουσικό hook. Εξωτερικό θα παίρνα δηλαδή ποσοστά για αυτό το πράγμα σαν σύνθεση. Δεν έχω πάρει τίποτα. Το οποίο δηλαδή το βάζεις εσύ, λες παιδιά, θέλουμε ένα hook, μας λείπει ένα hook. Γιατί πάω πάρα πολλά τραγούδια. Που εντάξει, σου έρχεται το τραγούδι και δεν έχει. Πες μου ένα. Καταρχήν το έχω κάνει σε πάρα πολύ κόσμο. Δηλαδή, με Νότο Φακιανάκη, το έχω κάνει σε Αλεξίου, το έχω κάνει. Δηλαδή δεν χρειάζεται να είναι. Ναι, δηλαδή να θυμηθείς το τραγούδι. Δεν θυμάμαι τίτλους. Δεν θυμάμαι δικούς μου τίτλους. Κατάλαβα. Πόσα synthesizer έχεις? Αυτή τη στιγμή κανένα. Λοιπόν, ο κοινός μας γνωστός και φίλος, ο Σταύρος ο Μορφουζέλης. Ναι. Κάποια στιγμή του μιλάγαμε και του λέω: έχω στα σκαριά και το Μιχάλη κτλ. Θα τον ρωτήσει, μου λέει. Ναι. Να σου πει πόσα σύνθη έχει και αυτό που κάνει, που αγοράζει και πουλάει. Ναι. Αυτή τη διαδικασία. Κοίταξε. Εμένα αυτό ήταν, σου λέω, με μάγευε πιτσιρικάς, δηλαδή. Εγώ ανδρώθηκα τη δεκαετία του 80. Μεγάλωσα τη δεκαετία, δεν ανδρώθηκα, μεγάλωσα τη δεκαετία του 80. Εντάξει, με ό,τι αυτό σήμαινε τότε, ρε παιδί μου, δεν υπήρχε πρόσβαση σε αυτά τα πράγματα. Είχαμε μουσικό όραμα, είχαμε κάτι δύο περιοδικά, αυτό. Τρέχανε τα σάλια μου. Με μάγεψε αυτό το πράγμα. Δηλαδή έβλεπα τα σύνθη και θυμάμαι ότι είχα αγοράσει το δίσκο του Κώστα του Χαριτοδιπλωμένου τότε, τον πρώτο που είχε κάνει το Ιτσι, κάπως λεγόταν. Μετά Lost in the Night μετέπειτα. Την αφίσα, ή μια αφίσα, ξέρω, με μια γκόμενα γυμνή, η οποία καθόταν πάνω σε ένα Juno 60. Εγώ το πήρα για το Juno το 60. Δεν με αφορούσε η τύπισσα εκείνη τη στιγμή, εκείνη την περίοδο. Λοιπόν, όταν κάποια στιγμή λοιπόν συνειδητοποίησα ότι έχω την οικονομική δυνατότητα, χωρίς να έχω τις υποχρεώσεις και χωρίς να. Γιατί δεν λειτουργήσα ποτέ, ξέρεις, σαν τζογαδόρος, να τα πάρω αυτά τα πράγματα. Ήταν σαν να ικανοποιώ, ρε παιδί μου, το παιδικό μου όνειρο. Ήταν το παιδικό μου αποθυμένο. Ναι. Και αυτό ξεκίνησε σιγά σιγά. Δηλαδή, το πρώτο μου synthesizer ήταν το Juno το 60. Δεν το είχα πληρώσει εγώ. Εντάξει, το είχε πάρει ο πατέρας μου, δώρο που είχα πάει καλά στο σχολείο. Δεν μπορούσα να καταλάβω, όπως είπα και off camera τότε, τι θυσίες μπορεί να σήμαιναν τι ήταν αυτά τα χρήματα για να αγωνιώ. Το έχεις αυτό? Όχι, δεν έχω κρατήσει. Είναι το πρώτο γι' αυτό. Όχι, δεν κράτησα τίποτα. Θα σου πω ακριβώς τι έγινε. Στην πορεία λοιπόν λέω: ξέρεις κάτι, να πάρω και το 106. Πήρα για το 106. Μετά, τι μου λείπει, να πάρω και αυτό, να πάρω και εκείνο. Μετά άρχισε να γίνεται. Μ' άρεσε που μάζευα τη συλλογή. Να μην στα απολογούμε, σε μια πενταετία κατέληξα να έχω εκτός από modular τα πάντα. Name it,
Ήταν στο δωμάτιο. Λέγεται. Έχω φέρει Fairlight 3 από Αυστραλία. Έχω φέρει Fairlight 2 από Αυστραλία. Έχω πάρει PPG. Κάποια στιγμή είχα ένα Synclavier, δηλαδή τώρα μιλάμε για σπάνια πράγματα. Ναι. Memory Moog, Mini Moog, όλα τα Oberheim. Τα Jupiter ήταν 8, 6, 4, MKS 80, Revision 5, Revision 4 γιατί είχε άλλα φίλτρα. Prophet 5, Prophet 10 το δίσκαλο. Όλα. Εκτός από τα modular. Βέβαια δεν τα είχα όλα πάντα ταυτόχρονα. Δηλαδή κάποιες έφευγε ένα άλλο. Δεν είχα και το χώρο βασικά. Κάποια στιγμή λοιπόν, και μετά πέρασαμε στα modules όπως καταλαβαίνεις, σαν γαράκερες. Κάποια στιγμή λοιπόν θυμάμαι ότι είχα 3 δωμάτια τα οποία ήταν τίγκα. Με ό,τι αυτό σήμαινε. Δεν θυμάμαι, το 2009 ήταν, δεν θυμάμαι πότε ήταν. 10 εκεί. Εντάξει, είχα μια περιπέτεια, ρε παιδί μου, ξέρω εγώ κάτι. Γενικά η ψυχολογία δεν ήταν καλή. Για να ικανοποιήσω λοιπόν την κακή μου ψυχολογία, αποφάσισα να αγοράσω ένα emulator 2. Έτσι. Πήγα, το πήρα, το τοποθετώ. Το επόμενο πρωί λοιπόν που ξυπνάω λίγο καλύτερα, έχω πήξει, έτσι. Δηλαδή, μιλάμε τώρα ότι ήταν μια τεράστια συλλογή, καταπληκτική συλλογή. Εν τω μεταξύ, ήμουνα πάντα, δηλαδή, έχω πάρει 2 Prophet 5 για να κάνω ένα καλό. Έχω πάρει 2 Korg Poly 6 για να κάνω ένα καλό. Και πουλάγα τα άλλα. Δηλαδή, ήταν όλα στην πένα. Service Memory Moog πήγαινε Γερμανία. Κάποια στιγμή λοιπόν συνειδητοποιώ ότι εντάξει, δηλαδή γιατί το αγόρασες τώρα αυτό. Εντάξει, δεν μ' άρεσε και ο ήχος του. Το πουλάω, αποφασίζω να το πουλήσω. Είναι το πρώτο που μπήκα στη διαδικασία να πουλήσω. Το emulator το 2. Δεν μ' άρεσε, δεν ξέρω γιατί. Ενώ είχα το 3, το 4. Ναι. Το βάζω λοιπόν μια αγγελία, έρχεται ένας τύπος. Μου λέει, να σου πω, βλέπω λίγο το Prophet το 5, το πουλάς. Του λες αστεία, βλέπεις τι γίνεται γύρω σου, είναι μια ολόκληρη συλλογή, δεν πουλάω τίποτα. Έχω βρει, μου λέει ένα, δεν είναι στην κατάσταση που είναι αυτό σαν καινούριο και μου λέει ένα ποσό. Παίζει ρόλο τώρα τι ποσό. Ναι. Θα διαθέσω αυτά τα χρήματα. Το οποίο ήταν πάνω από την αξία του, πιστεύεις? Προφανώς. Ναι. Να το σκέφτεσαι. Προφανώς, γιατί η απάντηση ήταν ότι το flat case είναι εκεί. Μπορούσε να το ξαναγοράσεις. Και να σου μείνουν και λεφτά. Εντάξει, κάποιος τώρα έχει την τρέλα του. Αυτό λοιπόν λειτουργήσε ως, σε μια εποχή που όλα τα πράγματα άρχισαν να πηγαίνουν προς τα κάτω, ως ένα έναυσμα ότι ωραία, μπορώ και χωρίς αυτό, ρε παιδί μου, στην τελική. Δηλαδή, ωραία η συλλογή, το έχω χρησιμοποιήσει αρκετές φορές σε τραγούδια. Που ήξερε ότι το ωραίο pad που είναι για μπαλάντες είναι εκεί, σε αυτό, περίσει σε 35... Κοίταξε, εγώ όταν έδινα τα μηχανάκια, πώς να σου πω, έδινα μαζί και ό,τι υπήρχε. Ό,τι υπήρχε. Έχω φάει άπειρες ώρες και καλοκαίρια για να κάνω τα δικά μου Excel, τα δικά μου MIDI, exclusive και τέτοια. Ήταν πλήρη. Δηλαδή δεν θα έπαιρνα το D50 για να πάρω το D50. Ήταν το D50 με τις κάρτες του, με τα system exclusive, να δούμε, να τα ξεχωρίσουμε. DX, όλα τα πάντα. Εκεί λοιπόν συνειδητοποίησα ότι ξέρεις κάτι, μπορώ και χωρίς αυτό, ρε παιδί μου. Δηλαδή, τι να κάνω, μήπως να αρχίσω, μήπως πρέπει να το δω λίγο και πιο αυστηρά. Ναι. Γιατί κακά τα ψέματα εκείνη την περίοδο νομίζω ότι το 70-80% της δουλειάς μου ήταν software. Έτσι κι αλλιώς. Έβαζα το hardware σαν layer. Προφανώς ήταν εκπληκτικό να μπαίνεις μέσα και να τα βλέπεις όλα αυτά. Σωστό. Αλλά ξέρεις, δεν μπαίνω σε μια διαδικασία να αρχίσω να τα βάζω ένα-ένα και ό,τι φύγει, ρε παιδί. Θα τα βάζω στις τιμές που θέλω εγώ και ό,τι φύγει. Φεύγανε σαν ξερολούκουμα. Ναι. Γλυκάθηκα. Εντάξει, είναι τώρα, ξέρεις, έχουμε μεγαλώσει πια. Έχω... Φαντάζομαι ότι έχεις σε plugin κάποια από τα synthesizer που έχεις σε hardware. Έχω πολλά, ναι. Πόσο κοντά είναι που μπορείς να κάνεις εσύ? Δεν είναι. Δεν είναι καθόλου κοντά, Δεν είναι. Α, ναι. Κοίταξε, οι χαρακτήρες είναι εκεί. Ναι. Δηλαδή, το να πάρεις, ας πούμε, για παράδειγμα, την εξομοίωση του Jupiter 8, για παράδειγμα, και να το βάλεις δίπλα, ήταν ένα αστείο. Α, ναι, τόσο είναι αστείο. Διαφορά. Είναι μεγάλη διαφορά. Ο χαρακτήρας είναι εκεί. Όταν αρχίσεις να παίζεις τη φρασιολογία και αρχίζει το πράγμα να μπαίνει μέσα στα υπόλοιπα, το ένα κρατάει μια μεγαλοσύνη και το άλλο αρχίζει. Κάθε ένα πράγμα που βάζεις εξαφανίστηκε. Αυτό το hardware δεν το έχει. Mini Moog. Δεν έχω ακούσει μηχάνημα να παίζει πιο γλυκά. Δεν έχω ακούσει όμως και μηχάνημα να είναι πιο ξεκούρδιστο. Oberheim OBXA. Έχω πάρει 3 νομίζω. Γιατί δεν μπορούσα να αποδεχτώ ότι είναι μονίμως εκτός τόνου.
Το μονίμως εκτός τόνου δεν μιλάω τώρα ότι είναι κουρδισμένο και παίζεις και έχει αυτό το vintage που είναι ωραίο. Εντάξει, μετά από 3 μήνες θέλει κούρδισμα. Δεν έχει κουρδίσει κάποιος ο BXA. Εντάξει, επειδή εγώ το έχω κάνει. Κατάλαβα τι λες, ναι. Δεν το ξανακάνεις. Δηλαδή, οκ, σούπερ είναι το Αρτούρια. Κεφάλαιο BlackRock, για πες μας λίγο πώς ξεκίνησε αυτή η ιδέα και τα... Αυτό κάποια στιγμή, αφού είχαν περάσει κάποια χρόνια με τον Κώστα εδώ, υπήρξε η ιδέα να κάνουμε ένα στούντιο Παύλα Βίλα, έτσι ώστε να μπορούμε να φέρνουμε ανθρώπους από το εξωτερικό, σαν μια επενδυτική κίνηση, ρε παιδί, και κάτι ξέρεις, που θα μπορούσε να είναι κάτι παραπάνω από το να κάνεις ένα στούντιο στην Αθήνα. Η αλήθεια είναι ότι ψαχτήκαμε αρκετά και ο πρώτος χώρος που είχαμε βρει ήταν στη Μήλο. Okay. Γιατί στη Μήλο? Γιατί η ιδέα ήταν να είναι κάπου στις Κυκλάδες, το οποίο είχε δύο παράγοντες που έπαιζαν ρόλο. Ο πρώτος ήταν ότι θέλεις κάτι που να είναι τουριστικό. Για να μπορεί άλλος να έρθει απ' έξω. Τώρα στην Αθήνα δεν λέει κάτι αυτό. Θέλεις λοιπόν κάτι που να είναι κράχτης. Δεν ήταν η καλύτερη λύση η Μήλος, αλλά έπρεπε να γίνει κάτι για να είμαστε on time, γιατί όπως καταλαβαίνεις θα πηγαίναμε και με μια επιχορήγηση εκεί, έτσι. Οπότε θυμάμαι ότι τότε η επιχορήγηση ήταν, δεν θυμάμαι ακριβώς το ποσοστό. Στις Κυκλάδες που είναι τουριστικό ήταν ένα μεγάλο, δηλαδή κολούσε ρε παιδί μου η ιδέα της επιχορήγησης με το τουριστικό. Και ναι, το πρώτο υποκατάστημα λοιπόν, χωρίς να έχει ανοίξει στούντιο, ήταν στη Μήλο, ήταν ένα υπόγειο στο οποίο φέραμε την κονσόλα. Δηλαδή αυτό είναι κωμικοτραγικό, γιατί έχουμε αγοράσει την SSL, η οποία έχει έρθει στη Μήλο και είναι σε ένα υπόγειο το οποίο δεν ξέρω καφενείο ήταν, δεν ξέρω τι ήταν, το οποίο έχει μοσαϊκό κάτω, ένα τραπεζάκι για καφέ από αυτά του παλιού καφενείου, ένα ντιβάνι και την SSL. Υπάρχει φωτογραφία? Δεν ξέρω, δεν έχω. Σίγουρα θα γίνει. Ο Κώστας θα έχει σίγουρα. Δεν ήταν συνδεδεμένοι, ήταν και το rack, ας πούμε, το tower, ας πούμε, για το τροφοδοτικό. Εκεί είχα πάει εγώ για τον έλεγχο. Εκεί είχε γίνει ο έλεγχος της τράπεζας. Στη Μήλο δεν υπήρχε τίποτα άλλο, σας έλεγε ένα ντιβάνι. Αλλά επειδή ήταν ένα τιμολόγιο το οποίο υπερκάλυπτε το ποσό που μπορούσες να προχωρήσεις, έγινε εκεί. Στο ενδιάμεσο όμως είχε βρει ο Κώστας αυτό το ακίνητο στη Σαντορίνη. Με παίρνει τηλέφωνο και μου λέει κάτι: έχω βρει ένα το οποίο μας κάνει, γιατί όντως ήταν στούντιο, δεν ήταν βέβαια έτσι φτιαγμένο. Τι είναι ήταν στούντιο? Ήταν λοιπόν ένα ακίνητο το οποίο ήταν σε ένα χώρο 6,5 στρέμματα, περίπου 500-550 τετραγωνικά το ακίνητο, μακρόστενο. Και ένα μέρος το είχε φτιάξει, αυτοί που μένανε εκεί, το είχε φτιάξει σαν στούντιο για τον άντρα της. Δεν θυμάμαι τώρα την ιστορία ακριβώς. Μη φαντάσεις τώρα, στούντιο, ένα home studio στη Σαντορίνη τώρα, ναι. Whatever. Αλλά θέλω να σου πω ότι υπήρχαν οι προδιαγραφές του χώρου με την έννοια ότι άμα έμπαινες μέσα το φτιάχνα. Είχε control room ο τύπος, δηλαδή είχε... Όχι. Αλλά είχε live room, είχε 2 δωμάτια, είχε τέτοια πράγματα? Είχε ένα δωμάτιο, αλλά ξέρεις, ήταν φαντάσου τώρα ένα μακρόστενο κτίριο το οποίο είναι λουκούμι ρε παιδί μου για να κάνεις αυτή τη δουλειά. Δεν ήταν και το πάνω και το κάτω ή να εμπλέκεται. Ναι. Και όπως το είχε φτιάξει ήταν ωραία. Πολύ ωραία. Αντί να γίνει αυτό το δωμάτιο θα είναι το μισό. Και το άλλο μισό θα είναι η βίλα. Βέβαια έπαιζε πάρα πολύ δουλειά. Και η βίλα υπήρχε δηλαδή? Υπήρχε, αλλά όχι στη μορφή που είναι. Δηλαδή υπήρχε ένα χωράφι, ας πούμε, με το κτίσμα. Οπότε πήγαμε εμείς εκεί, έγινε η αντίστοιχη επένδυση, φτιάξαμε όλο τον εξωτερικό χώρο, πισίνες, ιστορίες, αυτά. Δεν ήταν εύκολο. Φαντάζομαι. Δεν ήταν εύκολο. Πήρε και χρόνο και δεν ήταν εύκολο. Και υλοποιήσαμε την ιδέα με αυτόν τον τρόπο. Πόσους κοιμίζει? Νομίζω ότι έχει 5 δωμάτια. Άρα 10 άτομα. 10 άτομα. Άντε, να είναι 15 με τους όρους. Ναι. Όχι, 15 δεν είναι πολύ. Είναι πολύ. Και αυτά μοιραζόνται την πισίνα, τα δωμάτια, μία πισίνα. Ναι, είναι φαντάσου ένα τεράστιο. Δουλεύει και σαν ξενοδοχειακή μονάδα μόνο? Φυσικά. Δεν χρειάζεται, δεν είναι μόνο για αυτούς που κάνουν ηχογραφήσεις. Όχι, δουλεύει και σαν βίλα. Και σαν βίλα κανονικά. Δουλεύει και σαν βίλα. Βασικά είναι 2 εταιρείες. Έχουμε κάνει 2 εταιρείες. Την τουριστική, η οποία έχει επενοικιάσει μέρος. Στην ηχητική. Είναι τεράστιο καλό ότι είναι στη Σαντορίνη και επίσης είναι και τεράστιο καλό ότι είναι τελείως πριβέ. Δηλαδή είναι έξω από το ακροτήρι, απέναντι από την Ία, δηλαδή στην άλλη άκρη, και 1 χιλιόμετρο μετά είναι ο Φάρος. Τελειώνει, δεν υπάρχει. Οπότε είναι αρκετά πριβέ. Είναι πολύ πριβέ. Το οποίο είναι καλό γιατί όταν έρχονται. Βέβαια.
τύποι καλλιτέχνες σαν τον Justin Bieber θέλουν την ησυχία. Αυτό θέλουν. Ναι. Αυτό υπογράφουμε συνήθως και συμφωνητικά εχεμήθειας. Δηλαδή δεν μαθαίνει κανείς ότι είναι κάποιος εκεί παρά μόνο αφού φύγει. Αφού φύγουν. Ναι. Εκεί πέρα υπάρχει SSL. Ναι, 9.000, 80 κανάλια. 80 κανάλια. Τα οποία βέβαια χρησιμοποιούνται. Και τα 80 ποτέ. Ήταν όμως για κίνηση τι, ότι για να είμαστε καλυμμένοι. Κοίταξε να δεις. Είναι τώρα αυτή η κίνηση που κάνει σε όλες τις business που πρέπει να υπάρχει μια υποδομή. Δηλαδή, ωραία. Εάν γνωριζόμαστε και είμαι μέλος της ομάδας σου και του κύκλου, μπορώ να σε πείσω να έρθεις, ας πούμε, ξέρω, και να είμαι με ένα κοντρολεράκι και με ένα Mac και με ένα PC και να κάνουμε τη δουλειά. Εάν δεν γνωριζόμαστε, δεν μπορώ να σε πείσω. Δηλαδή έρχεται ο άλλος και σου λέει: κοίταξε να δεις, θέλω την SSL. Μπορεί να μην τη χρησιμοποιήσει, το θέλει. Θέλει να βγάλει τις φωτογραφίες, το θέλει να κάνει τη δουλειά, θέλει να κάνει 1002. Και η Kevin Shirley τη χρησιμοποιούσε. Ο Skrillex μίξαρε με ακουστικά στην κουζίνα. Οκ. Αλλά είναι κάτι που πρέπει να το πάρεις γιατί είναι και ο ανταγωνισμός τέτοιος. Δηλαδή δεν μπορείς να φωνάξεις ένα στούντιο στη Σαντορίνη residential studio να χρεώσεις να είναι ότι και να μην έχεις, ας πούμε, την κονσόλα. Έρχονται προετοιμασμένοι ή έρχονται για να γράψουν εκεί μουσική? Τα πάντα. Έρχονται από πολύ προετοιμασμένοι για να γράψουμε μέχρι του κοίταξε, πάμε για διακοπές και ό,τι κάτσει. Αυτό λέω. Το χρησιμοποιούν και για διακοπές. Βέβαια. Δηλαδή ή πάνε κλείνονται μια εβδομάδα, 10-20 μέρες. Και τα δύο. Ο Bieber τι έκανε? Ο Bieber την πρώτη φορά ήρθε και ηχογράφησε. Τη δεύτερη φορά δούλευε μια γερμανική μπάντα μέσα τη EMI. Το είχαν κλείσει για ένα μήνα. Και απλά πήρε έστειλε ένα mail, ας πούμε, ότι μπαίνω στο αεροπλάνο και έρχομαι. Και τι κάνανε? Και να ξέρεις κάτι, έχουμε πελάτες μέσα, αλλά δεν πειράζει, έρχομαι. Θέλω να έρθω εκεί που πέρασα ωραία με τους φίλους μου. Και έμεινε σε εσάς, αλλά δεν έγραφε. Έγραψε, το άφησαν οι Γερμανοί ότι κοιτά μετά τις 10 ώρα το βράδυ, ας πούμε, ξέρω εγώ, μπορεί να αρχίσει να κάνεις ό,τι θες. Okay. Το λέω γιατί πολλοί ζητάνε, και το κάνουν και οι πιο παλιά οι ροκάδες κτλ. Ότι ξέρεις τι, δεν θέλουμε πειρασμούς. Δηλαδή δεν θέλουμε να είμαστε σε ένα στούντιο στη Σαντορίνη. Αυτός είναι ο λόγος για τον οποίο ήρθε ο Kevin Shirley με Bonamassa και την μπάντα της. Έχει όμως πειρασμούς στο νησί. Αυτό είναι. Εντάξει. Δηλαδή σε 10 λεπτά είσαι στο χαμό. Έχει τα πάντα. Ναι. Και μπορείς να μείνεις και σε 10 λεπτά. Μπορείς σε 10 λεπτά να έρθει ο χαμός σε σένα. Και αυτό. Ναι. Αλλά υποτίθεται ότι υπάρχει ένας παραγωγός ο οποίος μπορεί τουλάχιστον να ελέγξει και να κοντρολάρει εκεί. Γιατί φαντάζομαι ότι το αντίστοιχο στο χώρο εργασίας σου και στην πόλη που μένεις δεν μπορεί να το κάνει. Ωραία. Αν ποτέ έρθει ο Paul McCartney. Αν ποτέ έρθει ο Paul McCartney θα πάμε παρέα. Δεν ξέρω, θα μου δώσει ένα ρόλο εκεί να καθαρίζω, να κουρεύω τα γρασίδια, δεν ξέρω τι. Και θα είμαι... Ήταν να έρθει Duran Duran. Είχε γίνει ένα request. Κώστα, γιατί διαχειρίζεται αυτό στα mail. Δεν υπάρχει περίπτωση να έρθει Duran Duran και να μείνει με την προηγούμενη μέρα εκεί. Σε παρακαλώ πάρα πολύ. Δηλαδή. Εντάξει, ναι. Παιδικά είναι δάλματα. Sends and returns. Ξέρεις τι είναι? Ναι, βέβαια. Όχι. Στην εκπομπή ξέρεις τι είναι όμως? Όχι. Σου κάνω ερωτήσεις και μου απαντάς με το πρώτο πράγμα που σου έρχεται στο μυαλό. Με το πρώτο? Πράγμα που σου έρχεται στο μυαλό. Οκ. Εντάξει. Sends and returns λοιπόν. Λοιπόν, μου είπες κάτι στην αρχή το οποίο κράτησα, στην αρχή της κουβέντας μας και θα το προσθέσω σε μερικές από τις ερωτήσεις που θα σου κάνω. Δηλαδή, θα σου πω 2-3 ονόματα παραγωγών, εντάξει. Ναι. Dr. Dre. Ο καλύτερος. Τελεία και παύλα, Ο καλύτερος, ναι. Όχι μόνο σαν παραγωγός, έτσι. Ο καλύτερος. Γιατί ξεκίνησε έτσι όπως ξεκίνησε, ως καλλιτέχνης, παραγωγός, businessman, δισεκατομμυρίου. Φανταστώ ότι έχεις δει την εκπομπή. Ήξερα την ιστορία έτσι κι αλλιώς. Timbaland. Ωραία, Timbaland. Μια ολόκληρη ιστορία είναι. Μια ολόκληρη ιστορία, δηλαδή θεωρώ ότι είναι μια ολόκληρη εποχή. Έχει πάει, πιστεύεις, στο sound design, να το πούμε εισαγωγικά, σε άλλο επίπεδο? Ναι, βέβαια. Μια εποχή δική του. Το θυμάσαι με το ping pong και τον μπαλάκι. Ναι. Και αυτό που κράτησα στην αρχή ήταν η Def Leppard και η ερώτηση είναι Robert John Matt Lang. Θεός και αυτός. Είναι ο δεύτερος θεός. Μιλήσαμε για τον Αντώνη τον Βαρδί. Ναι, εντυπωσιακό. Πραγματικά. Δηλαδή, πολύ μπροστά από την εποχή του. Τα ακούς σήμερα, ας πούμε, και λες, εντάξει, δεν είναι. Για μένα. Εντάξει, κοίταξε, όλοι οι καλοί δεν δίνουν. Έχεις δίκιο. Κοίταξε. Ορισμένοι άνθρωποι, τα συζητάγαμε και off the record, είναι πρικισμένοι. Εντάξει, αυτός είναι. Δεν μπορεί να μπει στη διαδικασία τώρα να το εξηγήσει. Σε έχει επηρεάσει
τα ακούσματα των Def Leppard που είναι τόσο πεντακάθαρα όλα. Στο να πεις θέλω καθαρά. Φυσικά, ναι. Πάρα πολύ, πάρα πολύ. Και αρμονικά και τα πάντα. Go to. Τι χρησιμοποιείς για να κάνεις beats. Το πρώτο πράγμα, το go to beatmaker, να το πω έτσι. Go to beatmaker. Μέλισσα, να σου λέω ποιο είναι το. Yamaha Montage. Α, πας σε hardware. Δεν έχεις plugin που το ανοίγεις. Κλειστός υπολογιστής. Και κάνεις sequencing μέσα στο. Όχι, παικτικά. Και πώς τη συγκρατείς την ιδέα. Παίζω. Μ' αρέσει αυτό, ναι. Ανοίγεις, γράφεις. Δεν είναι απαραίτητο θα γράψω με αυτό. Όχι. Αλλά αυτό είναι το εργαλείο μου. Επίσης μου αρέσει πάρα πολύ το κλαβιέ. Δηλαδή, εγώ για να παίξω ωραία και να βγάλω, θέλω ένα καλό κλαβιέ. Άλλο να πάω στη δουλειά, σε ένα μαγαζί, οτιδήποτε, ή ξέρω εγώ να με φωνάξει εσύ και να πρέπει να αποδώσω. Θα παίξω και με το σκαμπό. Ναι. Αυτό που θέλω να είμαι άνετος. Ή μη βάρη κεντρισμένο να είναι κάτι. Ή μη βάρη κεντρισμένο. Ναι, όχι πιάνω. Το πιάνω για άλλο λόγο. Και ούτε ελαφρύ. Το θες ούτε ελαφρύ. Ναι. Ούτε να πατάς και να μην το ξύλο. Το φθηνότερο πράγμα, gear, που έχεις χρησιμοποιήσει σε παραγωγή. Το φθηνότερο πράγμα που έχω χρησιμοποιήσει σε παραγωγή. Ή μάλλον μελόντικα πρέπει να είναι. Ναι, μελόντικα και φλογέρα, τέτοια πραγματάκια. Πάντα ήθελα να χρησιμοποιήσω μια μελόντικα από τότε που άκουσα τους Depeche Mode. Α, οκ. Δεκαετία 80. Ήρθε η ευκαιρία, εντάξει, βάλτε. Αγαπημένα strings. Αγαπημένα strings. Fairlight. Όχι sample library. Όχι sample library. Γιατί? Fairlight. Γιατί ήταν, νομίζω ότι παίζεις μπομπίνα. Ότι έχεις μια μπομπίνα και παίζεις. Πολύ ενδιαφέρον. Αγαπημένο πιάνο. Αγαπημένο πιάνο. Δεν έχω, ξέρεις τι, δεν έχω τρελαθεί με κανένα. Αυτό που χρησιμοποιώ είναι το addictive. Α, το addictive keys. Ναι. Μου κάθεται καλά. Δεν είναι καλό, είναι ωραίο. Scratch. Δεν τρελαίνομαι. Δεν ήμουν ποτέ φίλος. Είχατε όμως τις παραγωγές σας. Είχαμε γιατί. Για πες μου, τι κάνατε, γιατί δεν υπήρχαν φαντάζομαι έτοιμα. Φέρανε DJ και σκράτσαρε. Γράφαμε και σκράτσαρε. Ανάλογα με το ότι άλλες φορές το κρατάγαμε όπως είναι, άλλες φορές εντιτάραμε. Δεν τρελνόμουν ποτέ. Δηλαδή θα μπορούσα να μην έχω scratch πουθενά. Να ζήσει και χωρίς scratch. Ναι. Σήμερα θα το βάζα. Γιατί σήμερα είναι κλασικός ήχος. Ναι. Με ένα ωραίο sound design θα το βάζα. Θα του δίνα και πρωτογενή παρουσία, δηλαδή πρωταγωνιστικό ρόλο. Σε πάω λίγο πίσω, έχεις ακόμα άλλο στα synthesizer πριν αρχίσεις να τα πουλάς. Ναι. Σε εκεί έρχεται κάποιος σου λέει θα φύγουν όλα, θα κρατήσεις μόνο ένα για όλη τη ζωή. Ναι. Δεν θα ήταν αυτό. Jupiter 8. Για συναισθηματικούς λόγους. Για συναισθηματικούς λόγους. Ναι. Αυτό. Αυτό ήταν, φίλε μου. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ σε ευχαριστώ. Πέρασα πάρα πολύ καλά. Και εγώ νομίζω ότι θα μπορούσαμε να μιλάμε για άλλες 10 ώρες. Έχω πάρα πολλές ιστορίες ακόμα. Έχεις πολλές ιστορίες, δεν έχουμε πει τίποτα. Αν πάει καλά, θα κάνουμε δεύτερο. Σίγουρα θα κάνουμε δεύτερο. Και μου υπόσχεσαι κιόλας να κάνουμε ένα studio tour. Τώρα θα είναι. Ναι. Στο home studio σου, που μόνο home δεν είναι από ό,τι έχω καταλάβει και από ό,τι έχω δει, ή στο Prism, όπου θες εσύ. Θα κάνουμε και τα δύο. Θα κάνουμε και τα δύο ακόμα καλύτερα. Ό,τι θες. Θα ξεκινήσουμε από το σπίτι που είναι πιο τον καφέ μας, να κάνουμε τα τσαγάκια. Ωραία. Και θα πάμε και πάνω. Ήταν μεγάλη μου χαρά. Ήταν σαν να σου λέω με ένα φίλο μου που ήπιαμε το τσάι μας, τον καφέ μας. Πολύ χαίρομαι. Να είστε καλά που είσαστε μαζί μας και τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο.